Καλησπέρα σε όλους. Χαιρόμαστε πολύ που είμαστε εδώ μαζί σας. Τους περισσότερους τους ξέρω, όμως όσους δεν γνωριζόμαστε, θα χαρώ πολύ να τα πούμε. Καινούργιοι άνθρωποι, αρκετοί. Συνεργαζόμασταν σε άλλες εταιρείες, τώρα είναι κάπου αλλού. Είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα και μαζευτήκαμε σήμερα εδώ, όπως είπε και ο Παναγιώτης, για να σας δείξουμε, να σας ξεναγήσουμε στις λύσεις που μπορούμε να προσφέρουμε στους πελάτες μας. Συζητήσαμε για το AI, όντως, πριν ένα μήνα και είπαμε ότι γενικά είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες που οδηγεί την εξέλιξη των προϊόντων, των τεχνολογιών και όπως φαίνεται αποτελεί έτσι και ένα μεγάλο concern και για τους πελάτες μας, οπότε σίγουρα στους πελάτες που επισκέπτεστε θα είναι ένα από τα θέματα που θα τους απασχολεί και θα θέλουν να ρωτήσουν για σας. Θα σας βλέπουν σαν σύμβουλο, οπότε εδώ θα συζητήσουμε κάποια πράγματα τα οποία θα μπορούσατε έτσι να προτείνετε και εσείς εκείνους. Παράλληλα με το AI βλέπουμε ότι πολύ μεγάλη βαρύτητα δίνουν και στο κομμάτι οι πελάτες μας και στο κομμάτι του employee experience, δηλαδή το πόσο άνετα νιώθουν πλέον οι εργαζόμενοι χρησιμοποιώντας τα προϊόντα. Και hot topic τα τελευταία χρόνια είναι το κομμάτι του ESG, Environmental Social Governance. Θέλουν να έχουν συνεργάτες, να χρησιμοποιούν προϊόντα και υπηρεσίες που δίνουν μια κατεύθυνση σε ένα πιο βιώσιμο μέλλον, γιατί αν δεν υπάρχει μέλλον, δεν θα υπάρχουν εταιρείες, δεν θα υπάρχουμε εμείς, οπότε οι λύσεις που θα συζητήσουμε σήμερα πατάνε σε αυτούς τους τρεις βασικούς πυλώνες. Όλο αυτό που συμβαίνει και κάποιοι από εσάς ακούσατε να συζητάει και ο κύριος Βλέτσας που ήταν καλεσμένος μας στο event το τελευταίο πριν ένα μήνα και έχει να κάνει με το AI. Μπορεί να ακούγεται πολύ ενδιαφέρον, άλλοι να φοβούνται, άλλοι να βιάζονται να πάνε εκεί για να τους βοηθήσει. Γενικά θα είναι μια πρόκληση για όλους τους πελάτες μας και για εμάς τους ίδιους, γιατί με τις τεχνολογίες που έχουν να κάνουν με το AI να είναι συνεχώς εξελισσόμενες και τα δεδομένα πλέον να είναι τόσο πολλά, θα είναι κομβικής σημασίας να καταφέρουν εκείνοι και εμείς μαζί τους να τους βοηθήσουμε να εστερνιστούν τέτοιου τύπου τεχνολογίες, γιατί αυτό θα τους κάνει πιο ανταγωνιστικούς στο περιβάλλον τους και κατά συνέπεια και εμάς συγκριτικά με τους υπόλοιπους. Ακούμε AI. Τι είναι το AI? Το AI είναι στην ουσία η δυνατότητα που έχουν μηχανές, παύλα υπολογιστές ή οτιδήποτε άλλο, να εκτελούν γνωστικές λειτουργίες και να προβαίνουν σε λήψη αποφάσεων, χωρίς να επεμβαίνει κάποιος άνθρωπος. Λίγο τρομακτικό, ωστόσο αυτό είναι. Για να μπορούν οι μηχανές λοιπόν να το κάνουν αυτό σωστά, βασίζουν αυτή τη λειτουργία σε υπέρογκους όγκους δεδομένων, τους οποίους θα πρέπει να επεξεργάζονται πάρα πολύ γρήγορα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το AI είναι απόλυτα συνδεδεμένο με την επεξεργαστική ικανότητα. Και σκεπτόμενοι αυτό, σαν κατασκευαστής και κατ' επέκταση και οι εταιρείες που θα πάνε να χρησιμοποιήσουν τέτοιου τύπου τεχνολογίες, έχουν τρία βασικά άγχη, θα λέγαμε, και τα οποία τα έχουμε και εμείς στην κατασκευή των προϊόντων μας. Είναι στην ουσία ότι θα πρέπει να έχουμε μηχανήματα με πάρα πολύ μεγάλη επεξεργαστική ισχύ. Θα πρέπει αυτά τα μηχανήματα να είναι και energy efficient, γιατί όσο μεγαλύτερη επεξεργαστική ισχύ, τόσο μεγαλύτερες και απαιτήσεις για ενεργειακή κατανάλωση. Και σίγουρα, επειδή όπως είπαμε όλο αυτό βασίζεται σε δεδομένα, η ασφάλεια αυτών των δεδομένων, η μετακίνηση των δεδομένων να γίνεται με ασφάλεια, γιατί θα είναι και προσωπικά και εταιρικά. Σαν κατασκευαστής, λοιπόν, χρησιμοποιούμε επεξεργαστές τελευταίας γενιάς Intel και AMD, και Qualcomm θα δούμε σιγά-σιγά μέσα στο επόμενο διάστημα. Βασιζόμενοι στην πετυχημένη συνταγή που έχει το Think Portfolio, συγκεντρώνοντας όλους εκείνους τους μηχανισμούς, software και hardware που ενισχύουν το κομμάτι της ασφάλειας, ένα μηχανισμό που το ονομάζουμε εμείς ThinkShield, κατασκευάζουμε προϊόντα και λύσεις που μπορείτε και εσείς να προσφέρετε στους πελάτες σας και θα είναι end-to-end. Πιο συγκεκριμένα στο κομμάτι του AI, επειδή όπως είπαμε θα είναι και hot topic στις συζητήσεις σας, μπορούμε να προσφέρουμε λύσεις που έχουν να κάνουν και από την εκτέλεση αυτών των large language model, όπως θα λέμε, και στο κομμάτι του training, του data cleansing, του data feeding,
αλλά και στο κομμάτι του inferencing, που είναι η εξαγωγή των αποτελεσμάτων και η επεξεργασία τους. Ένα βασικό κομμάτι που θέλω να κρατήσετε εδώ, το ανέφερε και ο Κοσμάς στην παρουσίαση που κάναμε πριν ένα μήνα, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι μιας τέτοιας λύσης έχει να κάνει με το πώς φιντάρονται τα δεδομένα, πώς καθαρίζονται τα δεδομένα και πώς αξιοποιούνται, και για να συμβεί αυτό χρειαζόμαστε μηχανήματα πιο εξειδικευμένα από ένα PC και ενδεχομένως λίγο πιο entry από ένα server ή λίγο πιο διαδραστικά με το χρήστη από ένα server. Οπότε το κομμάτι του workstation θα το δούμε το επόμενο διάστημα να είναι υψής της σημασίας για όλους μας, κυρίως για τους πελάτες μας. Οπότε το κρατάτε και στη συνέχεια της παρουσίασης, όταν ο Γεράσιμος θα αρχίσει να γίνεται πιο συγκεκριμένος με τις λύσεις μας, μαζέψτε απορίες για να μπορέσουμε να τις συζητήσουμε. Τώρα πάμε να κάνουμε μαζί μια βόλτα, να δούμε πώς διαμορφώνεται το πορτφόλιο αυτή τη στιγμή και να σκεφτείτε κι εσείς μέσα σας ενδεχομένως σενάρια που θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε και λύσεις που θα μπορούσατε να προτείνετε στους πελάτες σας και στους πελάτες μας κατ' επέκταση. Ξεκινώντας από τον προϊόντικό χάρτη, όσον αφορά τα commercial φορητά, ενδεχομένως είναι από τα προϊόντα τα οποία ζητούνται περισσότερο και ξεκινάει μια κουβέντα. Τώρα δεν ξέρω πώς... Λοιπόν, θα δείχνω κιόλας. Οι βασικές σειρές για εμάς, που χρησιμοποιούνται κατά κόρον από τους μεγάλους πελάτες μας, είναι οι σειρές TAF και οι σειρές X. Ο Παναγιώτης ανέφερε ότι φέτος είμαστε νούμερο 1 σε Ελλάδα και Κύπρο. Είμαστε και νούμερο 1 στο Large Enterprise Notebook, δηλαδή σε λάπτοπ που απευθύνονται και αγοράζουν μεγάλες επιχειρήσεις. Και είμαστε περήφανοι γι' αυτό και στηριζόμαστε στο κομμάτι, κυρίως αυτό εδώ, στο κομμάτι TAF και X. Είναι μηχανήματα τα οποία έχουν πάρα πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, αρκετά ελαφριά, είναι φτιαγμένα με τρόπο που καλύπτουν οποιαδήποτε ανάγκη του χρήστη τους. Υπάρχουν διάφορα form factor και για κάποιον χρήστη ο οποίος ενδεχομένως να θέλει κάτι πιο εξεζητημένο, ακριβώς από πάνω τους υπάρχει η σειρά X1 και η σειρά Z, που στην ουσία είναι μηχανήματα που πέρα από όλα αυτά τα nice to have που έχουν οι σειρές TAF και X, προσφέρουν και αναβαθμισμένο ήχο, λίγο πιο μεγάλες μπαταρίες, αναβαθμισμένες κάμερες, αναβαθμισμένο ήχο. Και η σειρά Z είναι λίγο πιο ιδιαίτερη. Δεν ξέρω αν έχουμε εδώ κάποιο μηχάνημα, ίσως έχουμε Z. Κατασκευασμένα από ανακυκλωμένο αλουμίνιο, ακουμπάνε περισσότερο το κομμάτι του ESG που συζητήσαμε στην αρχή. Ανακατασκευασμένο αλουμίνιο, λίγο πιο φινίρισμα διαφορετικό, δυνατότητα για επένδυση από ξύλο και vegan δέρμα. Και για κάποιον ο οποίος θέλει μια πιο mainstream επιλογή στο φορητό, υπάρχει η σειρά L. Στην ουσία, ο χρήστης αποφασίζει να χάσει κάποια nice to have που θα βρει στις σειρές TAF και X, που μπορεί να είναι, ας πούμε, το μαγνήσιο που το κάνει πιο ελαφρύ. Ωστόσο, κρατάει την καρδιά του ThinkPad, που είναι το υψηλό performance, το υψηλό επίπεδο ασφάλειας και το durability για το οποίο φημιζόμαστε, και κερδίζει λίγο σε budget. Από εκεί και πέρα, για μικρότερες επιχειρήσεις, υπάρχει η σειρά Ε, η οποία στερείται κάποιων manageability tools που μπορεί να έχουν οι παραπάνω σειρές και απευθυνόντουσαν σε πολύ μεγάλους οργανισμούς. Και τη σειρά Ε ήρθε να καλύψει τα προηγούμενα χρόνια η σειρά ThinkBook, η οποία είναι μια σειρά λίγο πιο stylish, θα μπορούσαμε να την πούμε, ασημένια ενδεχομένως, συγκριτικά με το μαύρο ThinkPad που έχουμε συνηθίσει όλοι και μας αρέσει. Και εδώ συναντάμε μηχανήματα σε όλα τα form factor. Υπάρχουν δύο mainstream επιλογές, κυρίως απευθύνονται σε μικρότερες επιχειρήσεις ή θα μπορούσαμε να πούμε σε οργανισμούς που είναι στο education ή γενικά στο δημόσιο ή γενικά deals τα οποία είναι λίγο πιο budget-oriented. Ωστόσο, θα δείτε και στη συνέχεια, και μαζί με τον Γιάννη έτσι βάλαμε και κάποια επιπλέον slide στην παρουσίαση, για να καταλάβετε ότι τα ThinkBook ενδεχομένως τοποθετούνται ψηλότερα από ότι μια standard enterprise σειρά των ανταγωνιστών μας. Και θα σας δώσουμε για κάποια key selling points, τα οποία μπορείτε εύκολα στις κουβέντες σας με τους πελάτες να τα χρησιμοποιήσετε και να τους δώσετε να καταλάβουν ότι θα πάρουν ένα προϊόν το οποίο θα είναι worry-free και για αυτούς και για εσάς. Δεν θα σας πάρουν πίσω να σας πούνε έχει θέμα. Από εκεί και πέρα υπάρχει και μια πιο entry επιλογή,
V σειρά, AMD και Intel. Θα συνεχίσει και στην επόμενη γενιά, θα πάρει ένα refresh στους επεξεργαστές. Μηχανήματα με basic security features, δεν έχουν τόσα πολλά έτσι, manageability tools όσο οι υπόλοιπες σειρές που είδαμε, ωστόσο είναι μια ασφαλή επιλογή, budget-wise, για κάποιον ο οποίος δεν θέλει να διαθέσει ένα πολύ μεγάλο ποσό. Μπαίνοντας λίγο πιο μέσα τώρα στις κατηγορίες και ξεκινώντας από τα ThinkPad. Τα ThinkPad βασίζουν, η φιλοσοφία της κατασκευής τους έχει σαν βασικό σκοπό την εξυπηρέτηση των αναγκών του χρήστη που τα δουλεύει. Μεγάλες μπαταρίες, καλές κάμερες, ελαφρύ βάρος, όλα αυτά δηλαδή που κάνουν μια συσκευή mobile και παράλληλα δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να μπορεί να εκτελέσει οποιαδήποτε εργασία. Ενσωματώνουν όλους εκείνους τους μηχανισμούς ασφαλείας, hardware, software που μπορεί να είναι self-healing BIOS, tamper switch που στην ουσία είναι ένας μηχανισμός που όταν ανοίξει το καπάκι του φορητού ή του συμβαίνει και στα desktop, ειδοποιεί το IT και άλλους πάρα πολλούς μηχανισμούς που εμείς ονομάζουμε ThinkShield. Και σίγουρα το durability, όλα τα προϊόντα της σειρά Think περνάνε εξετάσεις, θα μπορούσαμε να πούμε, βάσει στρατιωτικών προδιαγραφών, για να πάρουν την τελευταία πιστοποίηση military standard. Τώρα, για να μπορέσουμε να κατευθύνουμε μια κουβέντα με τους πελάτες μας και να καταλήξουμε στο προϊόν που πρέπει να προσφέρουμε και έχει ανάγκη ο πελάτης μας, είναι πιο εύκολο να ρωτήσουμε, να μάθουμε τι χρήση κάνει. Για παράδειγμα, εδώ μέσα πολλοί από εσάς είστε field sales, ας πούμε. Πηγαίνετε στον πελάτη, θέλετε να γυρίσετε πίσω και να έχετε όλη τη δουλειά σας που την είχατε όλη μέρα μαζί και εύκολα μπορούσατε και αλληλεπιδρούσατε μαζί της, να γυρίσετε και να συνδεθείτε στο γραφείο σας και να δουλέψετε σαν να είχατε ένα desktop. Οπότε, για τους ultra mobile users ή τους πιο απαιτητικούς, γιατί αυτοί είναι οι πιο απαιτητικοί, αυτοί που έχουν όλη μέρα το φορητό, δεν θέλουν να μείνει από μπαταρία, θέλουν να έχουν τις συνδεσιμότητες που θέλουν να το δουλέψουν και σαν tablet, θέλουν να έχουν το πενάκι τους. Γενικά για μένα αυτοί είναι οι πιο απαιτητικοί χρήστες. Οπότε για τέτοιους χρήστες οι επιλογές αποτυπώνονται εδώ και ξεκινώντας από αριστερά προς τα δεξιά, όχι, όπως κοιτάτε εσείς από τα δεξιά προς τα αριστερά, X1 Fold δεύτερης γενιάς, είναι SIP supported, Γιάννη, οπότε όποιος θέλει να παραγγείλει, χθες έγινε η ενημέρωση. Ξεκινήσαμε περίπου το 20 με το πρώτο φορητό στον κόσμο με αναδιπλούμενη οθόνη. Πλέον υπάρχουν κι άλλοι, ωστόσο εμείς είμαστε εκείνοι που πηγαίνοντας από την πρώτη γενιά στη δεύτερη έχουμε ενδεχομένως διορθώσει κάποιες παιδικές ασθένειες που μπορεί να είχε. Πλέον μιλάμε για ένα φορητό το οποίο είναι 16,3 ίντσες με αναδιπλούμενη οθόνη, πληκτρολόγιο, πολλά GB RAM, οπότε επειδή στην πρώτη γενιά είχαμε τον περιορισμό το ότι το είχαμε χρησιμοποιήσει και εμείς εσωτερικά και κάποιες στιγμές τα 8 GB RAM δεν φτάνανε. Πλέον δεν έχουμε τέτοια θέματα. Μπορούμε να έχουμε ένα φορητό το οποίο είναι super stylish. Μπορεί να δουλέψει και σαν desktop, γιατί ανοίγοντας όλη την οθόνη έχεις μια full οθόνη 16 ιντσών. Χρησιμοποιώντας και το πληκτρολόγιο που έχει πάνω, να δουλέψει κανονικά σαν desktop και μέσα στη μέρα να είσαι και αυτός που έχει και το πιο ωραίο φορητό στο τραπέζι. Και για κάποιον ο οποίος θέλει κάτι πιο basic εντός εισαγωγικών, για κάτι πιο mainstream θα έλεγα, το 360, X1 Yoga ή X1 2 σε 1, όπως θα το δούμε να λέγεται έτσι το επόμενο διάστημα, κατασκευασμένο από CNC Aluminum, πολύ premium συσκευή, υπάρχει και στο demo room να της ρίξετε μια ματιά. 360 form factor, garage pen, μεγάλη μπαταρία, πολλές επιλογές σε πάνελ, αρκετά υψηλή μνήμη, μέχρι i7 επεξεργαστή. Πολύ καλή επιλογή για τους πιο απαιτητικούς που θέλουν ένα πολύ premium φορητό. Και από εκεί και πέρα, πηγαίνοντας πιο κάτω, X13 Yoga και L13 Yoga, στην ίδια φιλοσοφία με 360, garage πενάκι, μεγάλη μπαταρία. Το X13 να είναι λίγο πιο ελαφρύ και με μεγαλύτερη μπαταρία από το L13 Yoga. Πάλι έχει κάποια nice to have που δεν έχει το L13 Yoga, που θα πήγαινε κάποιος που θα ήθελε να πάει σε ένα πιο χαμηλό budget. Για παράδειγμα, για τους πολιτές μιας εταιρείας που θέλουν ένα τέτοιο device,
θα μπορούσαμε να πάμε σε ένα L13 Yoga. Για έναν high executive ή για κάποιον διευθυντή, ο οποίος θέλει να πηγαίνει σε μια αίθουσα, να κρατάει σημειώσεις, να κάνει παρουσίαση ή να γυρίσει το 360 και να κάνει παρουσίαση σε έναν πελάτη του, θα πηγαίναμε σε ένα X13 Yoga ή ένα X1 Yoga. Όλα αυτά έχουν δυνατότητα, είναι υποστηριζόμενα από την Amirial και έχουν τη δυνατότητα να δεχτούν ψηφιακή υπογραφή. Υποστηρίζουν πρωτόκολλο, δηλαδή ψηφιακής υπογραφής. Συνεχίζοντας τώρα, για κάποιον ο οποίος δεν του αρέσει το 2 σε 1, το 360 form factor, υπάρχουν αντίστοιχες επιλογές σε ένα φορητό το οποίο είναι αρκετά μικρό και παράλληλα πάρα πολύ δυνατό. Οπότε για κάποιον που του αρέσει να δουλεύει έξω, θέλει κάτι ελαφρύ μαζί του, να το έχει όλη τη μέρα και παράλληλα θέλει όταν γυρίσει στο γραφείο να κουμπώσει σε μια οθόνη από αυτές που θα μας δείξει ο Γεράσιμος μετά με docking station και να το δουλέψει σαν desktop. Και εδώ επιλογές, ξεκινώντας από τα δεξιά, όπως κοιτάζετε εσείς, Z13 με τελευταίας γενιάς AMD επεξεργαστή και πηγαίνοντας προς τα κάτω, X13, X13S και L13 για αυτούς που θέλουν λίγο πιο budget-wise επιλογή. Κάτι που θα σας δείξω και μετά, το Z13, επειδή μιλάμε για AI και επεξεργασία δεδομένων και εφαρμογές που θα πετούν επεξεργαστική ισχύ, το Z13, το TAF14S που θα δείτε μετά και το Z16 έχουν επεξεργαστές Phoenix 7540, 7840, οι οποίοι είναι AI-enabled ή AI-ready. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα αρχίσουν να βγαίνουν software, ήδη Microsoft θα αρχίζει και ενσωματώνει τέτοιου τύπου software, σίγουρα ανταποκρίνονται πολύ καλύτερα συγκριτικά με ένα μηχάνημα το οποίο δεν είναι AI-ready ή AI-enabled. Και στο κομμάτι του AMD και για το αν κάποιος φοβάται ή όχι να χρησιμοποιήσει AMD, γενικά οι εταιρείες έχουν αρχίσει λίγο να γίνονται πιο ανεκτικές στο να ακούσουν νέες τεχνολογίες. Έχουμε πολύ μεγάλο πελάτη στην Ελλάδα, ο οποίος αγοράζει TAF 14 AMD, ενώ αντίστοιχα σε μια άλλη χώρα μπορεί να παίρνει Intel. Θέλω να σας πω με αυτό ότι έχουμε επιχείρημα για κάποιον πελάτη που θα σας πει φοβάμαι το AMD. Hybrid users ή office users ή 14 inches. Πολλές επιλογές και εδώ. Παλαιότερα είχαμε μια εντύπωση πριν 2-3 χρόνια ότι όταν παίρνουμε ένα 15 φορητό είμαστε τέλεια, άσχετα το τι θα ήταν. Ενώ κάποιος που πρόσφερε 14 ίντσες, ας πούμε, έδινε κάτι λιψό ή κάτι που δεν θα μπορούσε να κάνει τη δουλειά του. Πλέον έχει αλλάξει. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό επιχειρήσεων, τα global που βλέπω κυρίως εγώ, αλλά και στο large enterprise στην Ελλάδα, έχουν κάνει μια στροφή προς τις 14 ίντσες, ζητάνε το mobility εταιρείες, οπότε πάλι από δεξιά προς τα αριστερά, X1 Carbon, ενδεχομένως το best seller device για εμάς. Υπάρχει εδώ η τελευταία γενιά για να του ρίξετε μια ματιά. Συνεχίζοντας, το TAF 14S τελευταίας γενιάς που σας είπα, σε Intel και AMD επιλογή. AMD, όπως σας είπα και πριν, έχει τελευταίας γενιάς, ο οποίος είναι AI-ready ή AI-enabled, θα μπορούσαμε να το πούμε. Από εκεί και πέρα, TAF 14 και L14, πηγαίνοντας λίγο πιο ψηλά σε βάρος, ενδεχομένως και λίγο πιο παχύ σαν form factor, θα μπορούσαμε να το πούμε. Περισσότερες επιλογές στο κομμάτι της επιπλέον μνήμης. Ωστόσο, στο κομμάτι του βάρους υστερούν λίγο από το X1 Carbon και το TAF 14S και από εκεί και πέρα πιο mainstream επιλογή για μικρότερες επιχειρήσεις, το E14, όλα σε 16-10 form factor, δηλαδή. Μιλάμε για λίγο πιο τετράγωνο πλέον πάνελ και στη συνέχεια στα ThinkBook θα σας εξηγήσω λίγο παραπάνω τι εννοώ με αυτό. Και από εκεί και πέρα στην πιο βασική έτσι, επιλογή, πιο mainstream users, 15 και 16 inches, από δεξιά προς τα αριστερά, Z16, την ίδια φιλοσοφία με το Z13, ωστόσο εδώ έχουμε H επεξεργαστές, high performance CPUs, για κάποιον ο οποίος θέλει ένα πιο όμορφο mobile workstation θα μπορούσαμε να πούμε. TAF 16, ένα μηχάνημα με βάρος κάτω από τα 1,7 κιλά, με 16-10-16 πάνελ, δυνατότητα για i7 μέχρι 32 GB και Ethernet στο σασί.
δεν το βρίσκεται εύκολα. Όπως και οι πελάτες μας δεν το βρίσκουν εύκολα, υπάρχει επιλογή για να τους το προσφέρετε. Σας λέω γενικά, πώς να το πω, αντιρρήσεις που παίρνω από πελάτες. Οπότε γι' αυτό στέκομαι, ας πούμε, στο 16 με Ethernet κάτω από 1,7 κιλά και αυτές τις δυνατότητες. Αν το ψάξετε θα δείτε ότι δεν υπάρχει κάτι να κάτσει δίπλα. Από εκεί και πέρα, L15 και E16, πιο mainstream επιλογές, στερούνται κάποιο nice to have, όπως ξαναείπα, συγκριτικά με τις πιο πάνω σειρές, ωστόσο πιο προσιτές, ας πούμε, ακόμη και σε πιο μικρές επιχειρήσεις. Και τώρα, λίγο πιο αναλυτικά για το κομμάτι των ThinkBook. Είπαμε και εδώ, έχουμε από δεξιά πάλι όπως κοιτάτε, τις mainstream επιλογές, 14 και 16 ίντσες. Την τελευταία τους γενιά φτάνουν μέχρι και 64 GB, τελευταίας γενιάς Intel και AMD. Πάρα πολλά δυνατότητες expandability για ports, smart card reader, 16-10 και εδώ το panel, αρκετά niche, αρκετά premium δηλαδή θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε για entry commercial σειρά. Αριστερά του υπάρχει το 16p, το Performance Edition της αντίστοιχης mainstream σειρά με H επεξεργαστές και μέχρι 40-60 κάρτα γραφικών, αν το θυμάμαι καλά απ' έξω. Δεν το λέμε, αλλά αυτή πρέπει να είναι. Και από εκεί και πέρα για πιο απαιτητικούς χρήστες που θέλουν κάτι πιο έτσι, ενδιαφέρον ή με πιο λεπτό φινίρισμα, 13X και 14S Yoga σε clamshell και 360 form factor στη φιλοσοφία του X1 και των Yoga devices που λέγαμε πριν. Και τώρα αυτές είναι οι διαφάνειες που σας είπα ότι προσθέσαμε με το Γιάννη και θέλαμε να μείνουμε λίγο παραπάνω. Είναι μια συσκευή, το 1610, υπάρχει σε μηχανήματα τα οποία είναι πάνω από το mainstream enterprise άλλων κατασκευαστών. Το 90% body ratio, δηλαδή το πόσο πάνελ παίρνουμε και στο πόσο λεπτή είναι η συσκευή και μικρά τα bezels της, είναι κάτι που πάλι το βρίσκεις σε πολύ μεγάλες σειρές, αν πας να δεις κάπου αλλού. Υπάρχει δυνατότητα για 40 W επεξεργαστή. Σημαίνει ότι βάζουμε H επεξεργαστές, συγκριτικά με κάποιο άλλο που θα μπορούσε να παίρνει U. Μεγάλη μπαταρία, 71 βατόρες. Intel AMD δεν ξαναστέκομαι εδώ. Στο κομμάτι του 1610 είχαμε τώρα πρόσφατα ένα case με το Βασίλη τον Παλαιολόγο και ζήταγε ο πελάτης 15,6 ίντσες. Του λέγαμε θα σου δώσουμε 16. Έλεγε ο πελάτης όχι, 15,6 είναι μεγάλο. Δεν θα χωράει στην τσάντα. Και τέτοια. Δεν ισχύει. Είναι ελάχιστη διαφορά, δηλαδή είναι της τάξης του 1 εκατοστού σε ύψος. Αυτό που κερδίζει ο πελάτης είναι πέρα από το ωφέλιμο της οθόνης, ανάλογα 14 και 16, 6 και 11%, δίνει τη δυνατότητα να έχεις μεγαλύτερο expandability, γιατί έτσι όπως είναι φτιαγμένη η μητρική μπορεί να πάρει 2 DIMM, γι' αυτό φτάνουν μέχρι 64 GB στο ThinkBook. Δυνατότητα για μεγάλη μπαταρία, μπορέσαμε και βάλαμε μεγαλύτερο trackpad και η κατανομή της θερμοκρασίας και στον επεξεργαστή μπορούμε να πάμε πιο ψηλά και η κατανομή όπως το νιώθουμε, στο feeling όταν γράφουμε είναι σίγουρα πολύ καλύτερη. Στο κομμάτι της ανάλυσης, το 1610, αυτό που κερδίζεις, αυτό είναι το κλασικό 16:9, το Full HD, παίρνεις το Full HD+. Στην ουσία είναι περίπου ένα 10% επιπλέον ωφέλιμο στον χρήστη. Σε ένα χρήστη, ας πούμε, που δουλεύει Excel και γενικά θεωρούμε ότι με το φορητό ενδεχομένως να είναι δύσκολο να δουλέψει, ειδικά με ένα 14, πηγαίνοντας σε ένα 1610 πάνελ, παίρνεις επιπλέον οθόνη. Από εκεί και πέρα, σίγουρα το 1610 και στις αυξημένες αναλύσεις που υπάρχει και στα υπόλοιπα μοντέλα μας δίνει πολύ περισσότερο ωφέλιμο. Και κλείνοντας για το ThinkBook, λέμε ότι έχουν επιστοποίηση military standard. Και γιατί σας είπα στην αρχή ότι είναι ένα προϊόν το οποίο θα είναι και αυτό worry-free. Δεν σας ενοχλούν οι πελάτες. Αντίστοιχο μηχάνημα, εντός εισαγωγικών αντίστοιχο άλλου κατασκευαστή, έχει περίπου τις μισές διαδικασίες για να πάρει τη συγκεκριμένη πιστοποίηση. Οπότε σίγουρα δίνεται ένα προϊόν το οποίο είναι πάρα πολύ αξιόπιστο. Δηλαδή, αν θέλει να ψάξει αυτός που του προτείνεται κάτι, είμαστε εδώ για να του δώσουμε δείγμα και να το δει και να το πιάσει. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και έμπρακτες αποδείξεις ότι σίγουρα το προϊόν είναι πολύ πιο αξιόπιστο.
60 cc αδιάβροχο πληκτρολόγιο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν επιστοποιήσεις ότι έχουν να κάνουν με τις οθόνες, ότι θα πάρει μια οθόνη που οι χρήστες του θα είναι ξεκούραστα και δεν θα το γυρίζουν λίγο, ας πούμε, και δεν θα βλέπουν. Και κλείνοντας, επειδή είπαμε και το ESG είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι από αυτά που κοιτάζουν πλέον οι πελάτες, και εδώ έχουμε διάφορες πιστοποιήσεις και μπορούμε να ενημερώσουμε τον όποιο ενδιαφερόμενο για τα υλικά που χρησιμοποιούμε και κατά πόσο είναι ανακυκλωμένα ή ανακυκλώσιμα κλπ. Τώρα, ένα καινούριο μέλος στην οικογένεια Think είναι το ThinkPhone. Δεν ξέρω ποιοι από εσάς γνωρίζετε ότι έχει κυκλοφορήσει εδώ και 6 μήνες περίπου. Το έχουμε στο Demo Room. Αυτό το προϊόν αναπτύχθηκε από τη Motorola σε συνεργασία με τους ανθρώπους που είναι στο τμήμα έρευνας και ανάπτυξης στο ThinkPad. Οπότε είδαμε την ανάγκη για ένα τηλέφωνο, επειδή όλοι μας πλέον, όπως σας είπα πριν, είμαστε on the go. Πολλές φορές κάνουμε πράγματα από το κινητό μας, άλλες φορές κάνουμε από το λάπτοπ μας. Το να μπορούμε όλα αυτά να τα κάνουμε με έναν τρόπο πιο εύχριστο, γιατί για παράδειγμα μπορεί να μην μπορώ να απαντήσω εύκολα από το mail ή να έλαβα ένα μήνυμα στο mail που έχει, ξέρω εγώ, έναν αριθμό πληρωμής που θέλω να χρησιμοποιήσω στο κινητό μου. Γεια σου, Γιώργο. Οπότε τι κάναμε, φτιάξαμε ένα προϊόν το οποίο πατάει στις βασικές αρχές των ThinkPad, δηλαδή είναι ανθεκτικό, τα υλικά κατασκευής του τη δίνει τη δυνατότητα να έχει πιστοποίηση IP68, πολύ λίγα τηλέφωνα ή ruggedized τηλέφωνα έχουν τέτοια πιστοποίηση, ενώ παράλληλα διαθέτει τη δυνατότητα απρόσκοπτης σύνδεσης μεταξύ του φορητού, και λέω φορητό, δεν λέω μόνο ThinkPad, του φορητού με το κινητό. Αρκετά καλά χαρακτηριστικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει χαρακτηριστικά ναυαρχίδας, μεγάλη μπαταρία, μεγάλη οθόνη, αρκετά καλό επεξεργαστή, μπορεί να εκτελέσει οποιαδήποτε λειτουργία, έχει αρκετή μνήμη και αρκετά καλή κάμερα για κάποιον που νιώθει έτσι ότι πρέπει να βγάζει selfie μέσα στη μέρα και να τη στέλνει όπου θέλει. Συν το γεγονός ότι μέσω του Ready4, που είναι μια εφαρμογή που μπορούμε να κατεβάσουμε στο φορητό μας, και το κόκκινο κουμπάκι που έχει πάνω του, μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα, όπως σας είπα, να έχουμε μια συνεχή σύνδεση του κινητού με το φορητό, να μπορούμε να αλλάζουμε αρχεία και, για παράδειγμα, θα σας το δώσω με παράδειγμα γιατί δεν ξέρω πώς μπορώ να το εκφράσω. Όταν κάνω copy-paste, ας πούμε, από το μήνυμα που μου στείλε ο Στέλιος, το Ctrl-V του laptop θα πάρει αυτό που έκανα αντιγραφή στο κινητό μου και αντίστροφα. Οπότε μπορώ πολύ εύκολα να αλλάζω αρχεία, κείμενα ή οτιδήποτε άλλο από το ένα στο άλλο. Έχουμε ένα ενοποιημένο σύστημα ειδοποιήσεων, δηλαδή τα mail και αντίστοιχα το Messenger ή το Viber ή το TikTok, ανάλογα πώς περνάει τη μέρα το καθένας, υπάρχει πάλι μια έτσι εύκολη διαχείρισή τους. Η μεταφορά αρχείων, φωτογραφιών, κειμένων, PDF, δηλαδή κάτι που πήρα μια ψηφιακή υπογραφή στο X1 Yoga χρησιμοποιώντας το πενάκι. Το βγάζω κατευθείαν στο κινητό, οπότε αφήνω το λάπτοπ, φεύγω και έχω, ας πούμε, το συμβόλαιο στο κινητό και πάω και το δίνω εκεί που χρειάζεται. Και οποιαδήποτε εφαρμογή, όπως σας είπα, κάποιοι, ας πούμε, σίγουρα παίζουν παιχνίδια. Ξέρω έναν-δύο σίγουρα που παίζουν παιχνίδια που δεν είναι Windows, θέλουν να μην κρατάνε το κινητό στο χέρι. Για ποιον το λέω? Ο παλαιολόγος ξέρει για ποιον το λέω. Μπορούν να το κάνουν από το λάπτοπ τους. Λοιπόν, και πρέπει να τελειώσω κάποια στιγμή. Και μπορούμε βασικό αυτό να χρησιμοποιήσουμε την κάμερα του κινητού σε ένα Teams call που κάνουμε από το λάπτοπ μας. Φανταστείτε ότι ξαφνικά βρεθήκαμε 4 και πρέπει να κάνουμε ένα σημαντικό call. Γυρίζουμε τα 50 MP του ThinkPhone και τα χρησιμοποιούμε, τα επιλέγουμε σαν κάμερα από το Teams app που τρέχει στο φορητό μας και έχουμε μια πάρα πολύ καλή κάμερα, 50 MP και τα μικρόφωνα που έχει πάνω το ThinkPhone, οπότε ό,τι και να είχε το laptop, μπορεί να είχαμε μείνει με ένα φορητό παλαιότερης γενιάς, μπορούμε να έχουμε πολύ καλή ποιότητα στο Teams call. Και παράλληλα, όταν αυτά τα δύο βρίσκονται στον ίδιο χώρο, το ένα κάνει hotspot για το άλλο. Τέλος, και δίνω το λόγο στο Γεράσιμο. Είπαμε πολλά για τα φορητά. Γενικά το mobility είναι κάτι που ψάχνουμε όλοι. Είναι κάτι που δημιουργήθηκε μετά τον COVID και θεωρήσαμε ότι θα μείνει. Ωστόσο, είδαμε ότι
Σε ένα κομμάτι γυρίζει πάλι προς τα πίσω και υπάρχει ανάγκη για τα desktop. Γενικά η ανάγκη για τα desktop βασίζεται κυρίως στο κομμάτι του performance. Θέλουμε μηχανήματα μερικές φορές που είναι πιο ισχυρά από ό,τι θα μπορούσε να είναι ένα φορητό, ή θέλουμε τη δυνατότητα να μπορούμε να αναβαθμίσουμε τα μηχανήματα σε μεταγενέστερο χρόνο ή να έχουμε δυνατότητα για extra PCI, γιατί μπορεί να θέλουμε να κάνουμε κάποια custom λύση. Και σίγουρα το κομμάτι του security, γιατί δεν είναι εύκολο να χρησιμοποιήσει έναν υπολογιστή και να μπορεί πολύ εύκολα να φύγει από το χώρο που το χρησιμοποιεί, π.χ. λογιστήριο ή άλλα μέρη στα οποία πρέπει να είναι πιο σταθερό το PC. Γενικά το form factor είναι κάτι που κυρίως κατευθύνεται έτσι, από την χρήση πάλι που θέλουμε να κάνουμε. Ανάλογα όταν μιλάμε για performance μηχάνημα, θα πάμε σε ένα full tower ή ένα SFF να το χτίσουμε ανάλογα με τον τρόπο που θέλουμε, ή αν μιλάμε για μια reception ή για ένα χώρο που θέλουμε κάτι πιο όμορφο, υπάρχουν λύσεις σε all-in-one. Και τέλος, σε περιπτώσεις που θέλουμε το flexibility, για παράδειγμα, πρόσφατα έτσι συνεργάτης με ενημέρωσε ότι εξυπηρετούνται πάρα πολύ, έχουν μείνει λόγω budget σε ένα tiny, σε ένα PC 1 λίτρου, δεν έχουν πάρει laptop και τα χρησιμοποιούν και στο σπίτι, αλλά και στο γραφείο. Εφόσον είναι τηλεφωνικό κέντρο, δεν απαιτούνται πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες. Πολύ εύκολα το παίρνουν σπίτι τους, μπαίνει σε μια τσάντα και κουμπώνουν σε μια οθόνη που μπορεί να έχουν εκεί. Και οι σειρές αυτή τη στιγμή, η Full Enterprise σειρά με VPRO δυνατότητες, πολλά expandability, για μας είναι η σειρά M. Από αριστερά προς τα δεξιά, όπως τα βλέπετε, Tower, SFF και Tiny, πολύ hot αυτή τη στιγμή. Καινούρια προσθήκη το τελευταίο διάστημα, Mi 60Q, είναι Chromebox, τρέχει σε Chrome OS. Πολλές εταιρείες και στην Ελλάδα, ξέρω ήδη 2-3, που έχουν στραφεί προς το Chrome OS, οπότε έχουμε λύση να προτείνουμε και είναι ένα μηχάνημα, κρατήστε το αυτό, που καλύπτεται με on-site από τη Lenovo, δεν είναι ένα NUC, ας πούμε, που σταματήσανε βέβαια να βγαίνουν, αλλά υπάρχουν αντίστοιχα Chromeboxes, τα οποία θα πρέπει να τρέξετε εσείς αν χαλάσει, ενώ εμείς καλύπτουμε με on-site. Από εκεί και πέρα all-in-one και tiny-in-one, που είναι οι οθόνες, θα τις δείτε και μετά, που δέχονται ένα tiny PC μέσα τους. Και πιο entry enterprise σειρά, λιγότερα έτσι, features στο κομμάτι του expandability ή του management των συσκευών. Δεν έχουν VPRO τεχνολογία, ωστόσο Tower, SFF και Tiny μπορούν να πάρουν μέχρι i9 επεξεργαστή, αυτόνομες κάρτες γραφικών, αρκετές επιλογές, και στο κομμάτι του Tiny υπάρχει και Thin Client, το οποίο τρέχει και σε Linux-based software, είτε σε Windows 11 πλέον IoT, οπότε και στο κομμάτι του Thin Client έχουμε λύση να προτείνουμε στο κομμάτι του end device. Και κλείνοντας all-in-one επιλογές, εδώ συγκριτικά με τα προηγούμενα πάλι χάνουμε λίγο στο κομμάτι του manageability, αλλά επειδή χρησιμοποιούμε επεξεργαστές από φορητά, μπορούμε να κρατάμε ένα πάρα πολύ slim design, κρατώντας το κόστος σε αρκετά ανταγωνιστικά επίπεδα. Και νομίζω ότι τελείωσα. Εννοώ την παρουσίαση, οπότε μπορώ να δώσω στο Γεράσιμο.